η Κέτη, είμαι 29 ετών. Είμαι ένα κορίτσι καστανό, με καστανά μαλλιά, πράσινα μάτια. Φοράω αυτή τη στιγμή ένα πορτοκαλί μπλουζάκι, είμαι αδύνατη. Έχω ένα χέρι, το άλλο είναι ακροτηριασμένο. Εκεί που είναι ακροτηριασμένο το χέρι μου έχω και ένα τατουάζ. Έχω και άλλα τατουάζ, αλλά αυτό μάλλον είναι που φαίνεται αυτή τη στιγμή. Η βλάβη μου προήλθε στην ηλικία των 15 ετών μετά από μια διάγνωση καρκίνου στο χέρι, είχα οστεοσάρκωμα. Στην αρχή έκανα κάποιες χημειοθεραπείες και ένα χειρουργείο, το οποίο δεν πέτυχε, υποτροπίασα. Οπότε η αμέσως επόμενη λύση ήταν ο ακροτηριασμός και αυτό ήταν το βασικό. Έχω και άλλη μια ουλή η οποία είναι στο πλευρό μου επειδή είχα μια μετάσταση στο πνεύμονα, οπότε έκανα και εκεί ένα χειρουργείο. Οπότε αυτά είναι τα σημάδια μου, κάπως έτσι προήλθανε. Σε θετικό βαθμό λοιπόν η βλάβη μου με έχει επηρεάσει στο βαθμό της προσαρμοστικότητας, γιατί χρειάστηκε πραγματικά να βρω πάρα πολλούς τρόπους να προσαρμόσω την καθημερινότητά μου λειτουργώντας μόνο με ένα χέρι, το οποίο θα το έβρισκα και θετικό, γιατί κάπως έχω νιώσει χαμελέοντας πολλές φορές. Οπότε ήταν κάτι που νομίζω ότι προήλθε από αυτό. Και με έχει βοηθήσει πάρα πολύ στο να βρίσκω και πολύ πιο άμεσα και γρήγορα λύσεις, νομίζω. Οπότε σε αρνητικό επίπεδο η βλάβη μου με έχει επηρεάσει πιο πολύ σε κοινωνικό και ψυχολογικό βαθμό. Κυρίως γιατί ειδικά αφού του έκανα τον ακροτηριασμό, τα βλέμματα που έπαιρνα από τον κόσμο γύρω μου ήταν πραγματικά πολύ άβολα και αμήχανα. Με κοιτούσανε πολύ επίμονα. Το χειρότερό μου ήταν αυτό που με κοιτούσανε, κάνανε ότι δεν με κοιτούσανε, αλλά έβλεπα ότι με κοιτούσανε, το οποίο δεν ήξερα καθόλου πώς να ανταποκριθώ και τι να κάνω. Με είχε δυσκολέψει αρκετά συναισθηματικά για πολλά χρόνια κιόλας. Πλέον κάπως έχω βρει κάποιους τρόπους, λίγο να βρίσκω έναν τρόπο να στέκομαι καλύτερα μάλλον σε αυτό ή να αντιδράω καλύτερα. Αλλά νομίζω ότι είναι το βασικό που με είχε επηρεάσει και στην εικόνα του σώματός μου, στο πώς βλέπω εγώ το σώμα μου, πώς νιώθω με αυτό, αλλά και στα βλέμματα που έπαιρνα, στο αυτό που έπαιρνα καμιά φορά το την καημένη, την κακομοίρα, που δεν το έλεγε ποτέ κανένας, αλλά το καταλάβαινα και με έχει δυσκολέψει πολύ. Μια πολύ χαρακτηριστική ιστορία που μου έρχεται στο νου είναι πριν αρκετά χρόνια, όταν είχα πάει ένα ταξίδι και είχα γνωρίσει κάποιους συγγενείς, οι οποίοι δεν με ήξεραν, δεν με είχαν δει μέχρι τότε. Γνωριστήκαμε πρώτη φορά και δεν ξέρανε για τον ακροτηριασμό, οπότε δεν ξέρανε και τη βλάβη μου. Και κάποια στιγμή ένας από αυτούς, ο οποίος ήταν και νέος στην ηλικία, που κάπως με έκανε να νιώσω ακόμη πιο άβολα, το είδε και δεν με ρώτησε καν τι έγινε, τι έπαθες ή να είναι λίγο διακριτικός, αλλά το πρώτο πράγμα που έκανε ήταν να έρθει κατά πάνω μου, να με πιάσει εδώ ακριβώς και να μου πει τι έχεις πάθει, με αυτό το ύφος. Και εγώ κοκάλωσα. Εκείνη τη στιγμή δεν ήξερα τι να κάνω, δεν ήξερα πώς να αντιδράσω, οπότε απλά απομακρύνθηκα. Άμα μου συνέβαινε τώρα, νομίζω ότι θα αντιδρούσα διαφορετικά, αλλά τότε ήμουν και πιο μικρή. Είχα και εγώ τη δικιά μου αμηχανία με το ίδιο το θέμα, οπότε ήταν και αυτός πολύ παρεμβατικός και πολύ κατευθείαν πάνω μου. Νομίζω ότι είναι η πιο χαρακτηριστική και η πιο άβολη από όλες, γιατί γενικά είχα πολλές φάσεις που μπορεί να με ρωτούσαν με μεγαλύτερη περιέργεια ή αδιακρισία τι έγινε, πού είναι το χέρι σου, γιατί δεν έχεις χέρι. Αλλά αυτό, εντάξει, ήταν και το σωματικό που ήρθε και με έπιασε από εδώ κατευθείαν και ήταν άβολο πάρα πολύ. Σε επίπεδο σχέσεων, στις φιλικές μου σχέσεις δεν θα έλεγα ότι αντιμετώπισα ποτέ κάποιο θέμα. Ήταν πολύ open γενικά οι άνθρωποι και να με γνωρίσουν και να έρθουν πιο κοντά μου και να κάνουμε παρέα. Σε ερωτικό επίπεδο έχω καταλάβει κάποιες φορές, αν και δεν μου έχει υποθεί ποτέ ανοιχτά, ότι κάποιος μπορεί να απομακρυνθεί μόλις το παρατηρήσει. Οπότε εκεί είχα μπει κι εγώ σε μια διερώτηση να σκεφτώ αυτό τώρα είναι λόγω αυτού. Δεν ήμουν σίγουρη, αλλά κάπως το καταλάβαινα ότι ήταν μάλλον λόγω αυτού. Νομίζω ότι με τα χρόνια και έχοντας δουλέψει πολύ και με την εικόνα του σώματος και με το πώς νιώθω εγώ ή πώς εγώ παρουσιάζομαι στον κόσμο, κάπως αυτό άλλαξε. Οπότε με τα χρόνια το ένιωθα όλο και λιγότερο και είχα ανθρώπους που με πλησιάζανε και εν τέλει δεν είχαν κανένα θέμα με αυτό και συνεχίζω να έχω. Και τώρα στο εργασιακό, επειδή κάνω μια δουλειά η οποία δεν είναι απαραίτητα με σχέση σύμβασης, έχω δουλέψει και με σύμβαση, δεν είχα κάποιο θέμα, αλλά επειδή είμαι και ψυχολόγος και κάνω συνεδρίες, νομίζω ότι η μεγαλύτερη δυσκολία μάλλον ήταν η δικιά μου στην αρχή,
στο πώς εγώ στέκομαι σαν ψυχολόγος με μία βλάβη ή αναπηρία, το οποίο κατά καιρούς με έχει δυσκολέψει αρκετά και στην αυτοαξία μου, στο πόσο είμαι ok να κάνω αυτό το επάγγελμα εγώ που κουβαλάω μία βλάβη ή μία αναπηρία. Οπότε μάλλον εγώ το έφερνα πιο πολύ σαν δυσκολία. Αντιθέτως τα άτομα νομίζω ότι κάπως τους έκανε να νιώθουν και πιο άνετα να συνδεθούν μαζί μου, γιατί κάτι καταλαβαίνανε και αυτοί σε μένα. Αλλά νομίζω ότι ήταν πιο πολύ δικιά μου η αμηχανία, η δυσκολία σε σχέση με το αν αξίζω να κάνω αυτό το επάγγελμα ή αν μπορώ να κάνω αυτό το επάγγελμα έχοντας μία βλάβη, μία αναπηρία. Σε έναν ιδανικό κόσμο θα ήθελα όταν κάποιος με βλέπει ή με γνωρίζει πρώτη φορά να με πλησιάζει με μία φυσικότητα και με μία άνεση. Δεν θα ήθελα να κάνει ότι δεν το βλέπει, δεν θα ήθελα να κάνει ότι δεν υπάρχει, γιατί ούτε εγώ το κάνω. Θα ήθελα να έχει μία φυσικότητα και άμα θέλει να έρθει να με ρωτήσει, ιδανικά θα ήθελα να έρθει να με ρωτήσει με μία απλότητα και πολύ φυσικά, σαν να μην είναι ούτε κάτι τεράστιο και Παναγία μου τι έχεις πάθει, ούτε κάτι πολύ μικρό ότι εντάξει μωρό και δεν είναι και τίποτα. Αν αγαπάω το σώμα μου πώς είναι, έχω περάσει φάσεις που δεν αγαπούσα το σώμα μου όπως ήταν. Έχω περάσει φάσεις που λάτρευα το σώμα μου για αυτό που ήτανε. Σε αυτή την περίοδο και φάση αγαπάω το σώμα μου για αυτά που μου προσφέρει, για αυτά που κάνει για μένα, για το ότι με κάνει να ζω και να ζω όντως και όχι απλά να επιβιώνω, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν μέρες που με δυσκολεύει και λέω ότι εντάξει, θα μπορούσε και καλύτερα και υπάρχουν μέρες που λέω γαμό, τέλειο είναι το σώμα μου και μπράβο κιόλας. Υπάρχουν μέρες που πέρα από τη βλάβη το βλέπω και λέω πω η κοιλιά μου είναι πιο πρισμένη, πρέπει να γυμναστώ. Και υπάρχουν και φάσεις που λέω τέλεια, μπράβο, ευχαριστώ το σώμα μου για αυτά που κάνει για μένα. Οπότε μάλλον είναι αναπεριόδους, αλλά θα έλεγα ότι σίγουρα είναι πιο θετικό, θετικό το συναίσθημά μου σε σχέση με πιο παλιά. Αυτό που θα έλεγα σε ένα άτομο που μπορεί να δει αυτό το βίντεο και να ταυτιστεί μαζί μου, αλλά να δυσκολεύεται λίγο σε αυτή τη φάση να αγαπήσει το σώμα του, είναι ότι το καταλαβαίνω πάρα πολύ αρχικά και έχει δίκιο, είναι δύσκολο, αλλά δεν είναι ακατόρθωτο και το λέω γιατί το ξέρω, το έχω ζήσει, το έχω περάσει, υπάρχουν φάσεις που το περνάω ακόμα, οπότε το ξέρω ότι δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα. Ξεκίνα τη διαδρομή, ξεκίνα να το προσπαθείς. Είναι ωραία η διαδρομή, προσπάθησε να την απολαύσεις όσο πιο πολύ μπορείς και θα δεις ότι θα σε βρεις κάπου σε αυτή τη διαδρομή και θα σε αγαπήσεις. Τελικά, η Κέτη είναι ένα κορίτσι που η ιστορία της ξεκίνησε στην Αλβανία, ήρθε στην Ελλάδα στα 3 της, μεγάλωσε εδώ, πέρασε όπως πέρασε τα παιδικά της χρόνια με ευκολίες και δυσκολίες. Στα 13 νόσησε από καρκίνο, πέρασε από χημειοθεραπείες, πέρασε από χειρουργία, από ακροτηριασμούς, από πάρα πολλά πράγματα. Πολλά από αυτά συνεχίζει να προσπαθεί να τα μεταβολήσει ή κάτι να τα κάνει. Μεγαλώνοντας αποφάσισε ότι θέλει να γίνει ψυχολόγος, ακόμα ψάχνει το γιατί, είναι πολλοί οι λόγοι. Έγινε όμως και δουλεύει και είναι πολύ περήφανη και για τη δουλειά της. Είναι πολύ περήφανη και για όλα αυτά που έχει κατακτήσει έτσι κι αλλιώς. Είναι ένα κορίτσι που είναι σε μία διαδρομή, προσπαθώντας να βρει τον εαυτό της, να εξελιχθεί, να αναπτυχθεί, μέσα σε όλα αυτά να βοηθήσει όσο και όποιον μπορεί, άμα μπορεί, και όποιον θέλει. Και νομίζω ότι θα έλεγα το βασικότερο είναι ένα κορίτσι που προσπαθεί να συνδεθεί με τον εαυτό της και με τους ανθρώπους με έναν διαφορετικό τρόπο από αυτό που έμαθε ή που κάπως είναι πιο συνηθισμένος. Προσπαθεί να βρει έναν άλλο τρόπο, να φτιάξει έναν άλλο τρόπο και να αναπτύξει την ατομικότητά της, τον εαυτό της, να ζήσει με τον καλύτερο τρόπο που μπορεί. Το κόψεις αυτό. Μείνετε στο βίντεο. Stay tuned.